Με λένε Θανάση. Ήρθα στο κτήμα στο Μέσονα πριν από 2 χρόνια περίπου, ψάχνοντας έναν διαφορετικό τρόπο για να ζω και να σχετίζομαι με το περιβάλλον. Αυτό το μέρος εδώ ξεκίνησε πριν από 20 χρόνια περίπου. Όταν ήρθε εδώ ο Κώστας, το ξεκίνησε αυτό μαζί με ένα φίλο του, για να πειραματιστούν με αυτό που λέμε φυσική καλλιέργεια. Φτιάχναν δηλαδή σφόλους από πυλό και μέσα είχαν σπόρους, τους οποίους πετούσαν και άφηναν τη φύση να διαλέξει, ας πούμε, τι θα επιβιώσει. Στην πορεία, μέσα από αυτό τον πειραματισμό, είδαν ότι το χώμα ήταν αργυλώδες, οπότε άρχισαν να πειραματίζονται με τη δόμηση, λένε θα φτιάξουμε σπίτια. Με έναν οργανικό τρόπο άρχισαν να φτιάχνουν σπίτια, το ένα σπιτάκι έφερε το άλλο, ήρθε το εκπαιδευτικό κομμάτι. Μετά από χρόνια άρχισαν εδώ να ζουν άνθρωποι. Ποιος και εσύ? Κι εγώ, καλά. Αλήθεια λες, Δημήτρη? Πολύ βαθιά στο λαρίκι, γιατί τα πετάει. Τι? Ναι, θα πεταήσει μάλλον το θέμα. Ναι, θέλει να πεταήσει πολύ μέσα. Είμαστε 8 άνθρωποι που ζούμε μόνιμα, ένα βρέφος, 5 μηνών τώρα, και έχουμε αρκετούς εθελοντές, δηλαδή κατά μέσο όρο είμαστε γύρω στους 13-14 ανθρώπους εδώ. Έχουμε εθελοντές που ζουν μαζί μας από 2 μέχρι 6 μήνες και ανθρώπους που μπορούν να έρθουν για 1 εβδομάδα ή 10 μέρες. Οπότε ο πυρήνας της ομάδας είναι 8 άτομα, κατά μέσο όρο είμαστε 15, αλλά πολλές φορές μπορεί να είμαστε και 30. Θα φάτε υπέροχα χεράκια. Ναι, ναι. Ο χώρος εδώ περιλαμβάνει το μέρος εδώ που έχουμε τις κατοικίες, τα σπίτια, τα κτίσματα. Είναι 4 στρέμματα. Άλλα 2 στρέμματα που είναι το βρώσιμο δάσος. Άλλα 9 στρέμματα που είναι αμυγδαλιές, τις οποίες και αυτές μετατρέπουμε σε ένα συντροπικό σύστημα με άλλα δέντρα, είτε ας πούμε υποστηρικτικά, είτε βρώσιμα. Και υπάρχει και η επέκταση του κτήματος στο εγχειρηματικού χωριού, το οποίο είναι 15 στρέμματα στα 200 μέτρα από εδώ, εντός σχεδίου πόλης, όπου όλος ο πειραματισμός και όλο το πράγμα που έγινε εδώ, ας πούμε, οργανικά, θα υλοποιηθεί εκεί με ένα κεντρικό σχεδιασμό και πολύ δομημένα, με σκοπό να ζήσουν εκεί άνθρωποι και οικογένειες. Πολλοί άνθρωποι έρχονται εδώ και αυτό το αντιλαμβανόμαστε τώρα σιγά σιγά, ψάχνοντας να βρουν μια επαφή με το φυσικό περιβάλλον. Παρότι, ας πούμε, η γύρω περιοχή δεν την έλεγες και ιδηλιακή, δηλαδή μιλάμε για μονοκαλλιέργειες, ας πούμε, και μια πολύ, ας πούμε, άσχημη κατάσταση, εδώ είναι κάπως σαν μια όαση. Οπότε πολλοί άνθρωποι έρχονται εδώ απλά για να ηρεμήσουν, ας πούμε. Κοίτα, η συνεργασία και η συμβίωση και οτιδήποτε συλλογικό είναι πρόκληση. Δηλαδή είναι κάτι που δεν έχουμε μάθει. Είναι ένα ξεπέρασμα, ας πούμε, κάπως. Και αυτό απαιτεί να είσαι σε μια ας πούμε εσωτερική, όχι μάχη ακριβώς, αλλά για να ενωθείς με τον άλλον πρέπει να κάνεις τον εαυτό σου ένα βήμα πίσω. Η καθημερινότητα εδώ είναι αρκετά
έχουμε μια αρκετά δραστήρια, ας πούμε, ζωή. Όπως και οι παππούδες μας. Δηλαδή, όλη μέρα δεν σταματάμε. Οπότε πάμε με τον ήλιο, τώρα που είναι καλοκαίρι δηλαδή, γύρω στις 6 ξυπνάμε, τρώμε ένα πρωινό και βγαίνουμε έξω να εργαστούμε. Το χειμώνα ξυπνάμε λίγο πιο αργά. Και κάνουμε τις απαραίτητες εργασίες, ας πούμε. Μια φορά το μήνα έχουμε εδώ, ας πούμε, αυτό που λέμε ημέρα ανοιχτού αγροκτήματος, όπου έρχεται κόσμος, κάνουμε ξεναγήσεις και τρώμε μαζί, έχουμε μουσική. Οπότε αυτός είναι ένας τρόπος, ας πούμε, να διασκεδάζουμε, ας πούμε, εδώ. Θα πες κάτι θέλω να τελειώνει το τραπέζι. Right, for the cosmos. Do you choose what kind of Κοίτα, για μένα αυτή η κοινότητα, και ας πούμε όλες οι κοινότητες, αλλά συγκεκριμένα να μιλήσω για εδώ, ας πούμε, είναι ένα πείραμα. Ένα πείραμα για το αν μπορούμε να ξεπεράσουμε τους εαυτούς μας. Tomorrow to me, I will do 2 minutes, tick, I will fix it, okay? Marina, Είναι κάτι τελευταίο, χωρίς, ας πούμε, τους ανθρώπους, δεν έχει νόημα τίποτα.